μεταφέρει λοιπόν όλο τον εξοπλισμό, όλο το gearbox του αεροβόλου στον πάγκο της κουζίνας μου, προκειμένου πριν ξεκινήσουμε να δούμε το όλο θέμα με την επισκευή της σκανδάλης, να καθαρίσουμε το gearbox εσωτερικά. Όταν έχω να κάνω με gearbox τα οποία είναι πάρα πολύ βρώμικα εσωτερικά, τα πηγαίνω στην κουζίνα που έχω ζεστό νερό, προκειμένου να σαπουνίσω, να καθαρίσω όλα τα εξαρτήματα, να τα στεγνώσω καλά και μετά να ξαναξεκινήσω την ανακατασκευή και φυσικά μετά να προσθέσω τα δικά μου γράσα. Όπως βλέπετε, το gearbox shell, το κέλυφος δηλαδή, είναι πασαλιμένο με πολύ γράσο, τόσο και στις ράγες όσο και στην περιοχή των γραναζιών. Το υπερβολικό γράσο κατά εμέ δημιουργεί περισσότερα προβλήματα, καθώς όταν είμαστε σε δάση μαζεύει σκόνη, λασπώνει πάρα πολύ και αποκτά πολύ βρωμιά που μπορεί να πάει στις επαφές της σκανδάλης και να δημιουργήσει προβλήματα. Για τον λόγο αυτό έχω μαζέψει όλα τα υλικά μου μέσα στο κουτάκι που βλέπετε εδώ πέρα, για να μην χάσω οτιδήποτε, και το gearbox shell εξωτερικά, προκειμένου να το καθαρίσουμε, να το βάλουμε σε ζεστό νερό και να το τρέψουμε με σφουγγαράκι για να καθαριστεί. Ξεκινάμε λοιπόν τη διαδικασία έχοντας ένα ταπεράκι στο οποίο έχω προσθέσει καθαριστικό για πιάτα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ένα επαγγελματικό decreaser για να αφαιρέσετε τα γράσα. Με ζεστό νερό θα προσθέσω μέσα τα περισσότερα μεταλλικά εξαρτήματα. Θα αποφύγω να προσθέσω τις φλάτζες, θα τις αφαιρέσω τις φλάτζες από πάνω για να μην υποστούν κάποια μεταβολή λόγω θερμοκρασίας. Λοιπόν, επειδή είναι ζεστό το νερό, θα χρησιμοποιήσω γάντια για να μην κάψω τα χέρια μου και φυσικά για να μην λερωθώ. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε με το gearbox shell, που θα αφαιρέσω πρώτα όλα τα έδρανα από τα γρανάζια, τα λεγόμενα bushings. Είναι μεταλλικά, χωρίς ρουλεμάν. Τα ρίχνω μέσα στο νερό. Κρατάω τις ροδέλες, τα sims, κρατήστε ότι αυτά δεν πρέπει να χαθούν, και ένας που ασχολείται με επισκευές καλό είναι να έχει set με διάφορες ροδέλες. Προχωράμε και στο επόμενο. Λοιπόν, βάζω και το κέλυφος μέσα στο ζεστό νερό. Τώρα από την άλλη πλευρά βλέπουμε ότι πριν το λύσουμε έχουμε αρκετά πράγματα να βγάλουμε. Θα βγάλω το γρανάζι, βλέπετε πόσο πολύ γράσο έχει πάνω, πάρα πολύ γράσο. Υπάρχει και ροδέλα. Λοιπόν, έχει μείνει πάνω και το έδρανο. Το βγάζω, βλέπετε, πάρα πολύ γράσο. Το ρίχνω μέσα. Υπάρχει και sim πάνω, θα το βάλω μέσα να το καθαρίσω και μετά θα το αφαιρέσω. Αντιστοίχως και στην άλλη πλευρά του κέλυφους βγάζουμε ένα-ένα τα έδρανα. 2 sims μαζί. Τα αφήνω στην άκρη. Και το τελευταίο έδρανο σε αυτό το σημείο. Έχω γίνει κυριολεκτικά χάλια, ένα από τα πιο βρώμικα gearbox που έχω ανοίξει. Πάρα πολύ γράσο. Λοιπόν, βλέπουμε ότι έχει μείνει ο μηχανισμός της σκανδάλας, ο οποίος είναι ήδη πασαλιμένος με γράσα εξωτερικά. Κακό σημάδι. Θα αφαιρέσω την σκανδάλα απλά τραβώντας προς τα πάνω. Αφαιρώ και την καλωδίωση, η οποία καλωδίωση κιόλας έτσι πως είναι αυτή τη στιγμή δομημένη δεν μπορεί να αφαιρεθεί από το gearbox. Άλλο ένα φοβερό μειονέκτημα. Πραγματικά φοβερό μειονέκτημα. Βλέπω ότι υπάρχει μια βίδα, ίσως το ένα από τα δύο καλώδια να μπορεί να αφαιρεθεί, το άλλο, εάν πούμε ότι θα το αφαιρέσουμε, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το καλάμι μας για να λιώσουμε την ένωση. Θα το αφήσω στην άκρη να δω πώς μπορώ να το καθαρίσω χωρίς να το βουτήξω όλο μες στο νερό. Έναν έλεγχο βλέπετε εδώ πέρα πάρα πολύ καθαρά και σε σύγκριση με το προηγούμενο επεισόδιο που έχουμε κάνει. Αφήστε με λίγο να κάνω focus. Το δοντάκι βλέπετε ότι είναι αρκετά φαγωμένο. Θα έλεγα ως πολύ φαγωμένο. Έχει καεί πιθανότατα από τη χρήση λίπο μπαταρίας. Βλέπουμε ότι έχει γίνει εξωτερικά τριγωνικό. Είναι μαυρισμένο. Να δούμε αν έχει αρκετή ζωή. Από ό,τι φαίνεται δεν έχει και πάρα πολύ ζωή. Ίσως χρειαστεί και καλωδίωση για αυτό το αεροβόλο. Πάμε λοιπόν
αφήνουμε το άλλο μέρος του κέλυφους που έχει πάνω την καλωδίωση στην άκρη. Δεν θέλουμε να βρέξουμε την καλωδίωση. Έχουμε βάλει λοιπόν ήδη κάποια εξαρτήματα μέσα στο ζεστό νερό για να μαλακώσει το γράσο και να το καθαρίσουμε μετά το σουγκάρι. Πάμε στα υπόλοιπα παραλκόμενα, τα οποία τα έχουμε μάσει όλα σε ένα κουτάκι. Το ελαττήριο, το bolt cover και το μέταλλο που κρατάει το bolt cover δεν χρειάζεται καν να τα πειράξω, είναι καθαρά, είναι εξωτερικά μέρη. Τα αφήνω στην άκρη. Τα πιο βρώμικα μέρη είναι ο κύλινδρος, ο οποίος είναι σε απέσια κατάσταση. Θα αφαιρέσω tappet και nozzle. Τα ρίχνω μέσα στο νερό. Κύλινδρο κεφαλή. Θα τη ρίξω επίσης μέσα στο νερό, αν και είχα πει ότι δεν θα βάλω τις φλάντζες μέσα. Είναι πολύ λεπτή, έτσι και θα βάλω τεφλόν. Και ο κύλινδρος, ο οποίος είναι πραγματικά κολλάει ολόκληρος από το γράσο. Μπαίνει και αυτός. Πάμε στο πιστόνι. Επίσης σε πάρα πολύ χάλια κατάσταση. Θα αφαιρέσω τη φλάτζα, η οποία βγαίνει αρκετά εύκολα. Την αφήνω στην άκρη και βάζω όλο το πιστόνι μέσα στο ζεστό νερό επίσης. Φυσικά, από όλη αυτή τη διαδικασία δεν μπορούν να απέχουν τα γρανάζια. Ελέγχω τα γρανάζια να έχουν σπασίματα, είναι μια χαρά, δεν υπάρχει κάτι να λείπει. Πρέπει να τα ελέγξετε πάρα πολύ καλά, καθώς ενδέχεται να έχει σπάσει δόντι και να μην φαίνεται καν. Πρέπει να παρατηρήσετε πολύ καλά την επιφάνεια για να δείτε αν λείπει δόντι. Επίσης μπορείτε να τα μετρήσετε, συνήθως έχουν 15 με 16 δόντια. Εδώ έχω την υποψία ότι μπορεί να έχει φαγωθεί δόντι, οπότε πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Όχι, είναι μια χαρά. Λοιπόν, το ελαττήριο θα το κλείνω εξωτερικά. Τον οδηγό είναι μεταλλικός οδηγός με ball bearings, πολύ σημαντικό. Έχει ρουλεμά. Το ελαττήριο εκτός. Ο οδηγός που κρατάει τα καλώδια εκτός. Το μοτέρ φυσικά εκτός. Αν και θα σας δείξω κάποια στιγμή μια μέθοδος που λέγεται motor break in, με το οποίο πολύ καλά μοτέρ τα δουλεύουμε με χαμηλή τάση μέσα σε νερό για να φύγει ουσιαστικά η σκόνη πάνω από το κάρβον του μαγνήτη. Ένα ακόμα γρανάζι μέσα στο νερό. Και νομίζω ότι έχουμε τελειώσει όλα τα άλλα ζητήματα, δεν επιδέχονται πλησίματος. Λοιπόν, έχουμε στο ζεστό νερό μέσα τα εξαρτήματα μας όλα που πρέπει να πληθούν. Να ρυθμίσω λίγο το focus again. Πάμε λοιπόν. Έχουμε τα εξαρτήματά μας μέσα στο νερό. Θα φορέσω τα γάντια μου γιατί ενδέχεται το νερό να καίει, ήταν αρκετά βρασμένο. Πρέπει να έχετε αρκετό χώρο γύρω σας για να δουλέψετε, να μην χάσετε εξαρτήματα και να προσέχετε πάρα πολύ. Καλύτερα να κάνετε περισσότερο χρόνο και περισσότερες μέρες αν δεν έχετε πολύ ελεύθερο χρόνο. Για να το τελειώσετε, έχω βάλει αρκετό σαπούνι. Ξεκινάω πρώτα τον καθαρισμό του κέλυφους. Όπως καταλαβαίνετε, το να κάτσετε να φτιάξετε ένα αεροβόλο δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει μέσα σε μια ώρα. Χρειάζεται αρκετή υπομονή, αρκετός χρόνος, οπότε γι' αυτό πάντα διαθέτω τουλάχιστον 2 με 3 αεροβόλα, προκειμένου να έχω χρόνο να φτιάξω αν κάποιο χαλάσει ή θέλω να το αναβαθμίσω. Βλέπετε πώς αλλάζει η εικόνα όσο το καθαρίζουμε, γίνεται πραγματικά ολοκένουργιο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και εξειδικευμένα χημικά προϊόντα για την αφαίρεση των λιπαρών ουσιών, ελεύθερα, καθαριστικά μετάλλων. Μην χρησιμοποιήσετε μόνο πολύ διαβρωτικά, όπως π.χ. είναι καθαριστικά φρένων αυτοκινήτων, με τη λογική ότι καθαρίζουν πάρα πολύ καλά. Μην ξεχνάτε ότι είναι παιχνίδια, δεν έχουν τις ίδιες δυνάμεις που έχουν πράγματα και αξεσουάρ π.χ. όπως το αυτοκινήτο που είναι ανθεκτικά από το εργοστάσιο. Έχει καθαρίσει πολύ καλά το gearbox cell, από τη μια πλευρά τουλάχιστον. Προχωράμε τον κύλινδρο με τα εύκολα πρώτα εξαρτήματα, καλό πλήσιμο εξωτερικά αλλά και εσωτερικά. Προσπαθήσω να βάλω όλο το σφουγγάρι μέσα γιατί είχε πάρα πολύ γράσο το συγκεκριμένο αεροβόλο. Έχει ξανατύχει να πιάσω τόσο λερωμένο αεροβόλο, αλλά μιλάμε για αεροβόλο που ήταν πάνω από 5 ετών, που δεν είχε πειραχτεί καθόλου. Πολύ ωραία, υπέροχα, έχει καθαρίσει και ο κύλινδρος.
θα προχωρήσω στο πιστόνι. Καθαρίζουμε καλά τις ράγες εσωτερικά. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το πώς κυλάνε και οι ράγες μέσα στο gearbox. Θα το δούμε και αυτό σε επόμενα βίντεο, πώς μπορούμε να ρυθμίσουμε ακόμα και να ελέγξουμε αν υπάρχει ιδιαίτερη υψηλή τριβή ή λίγη τριβή, δηλαδή το πιστόνι παίζει μέσα στις ράγες. Πρέπει να εφαρμόζει όσο δυνατόν πιο καλά, αλλά και να κυλάει απαλά όταν το gearbox είναι κλειστό. Θα το δούμε σε επόμενο επεισόδιο. Πάμε στα γρανάζια. Το ζεστό νερό βλέπετε ότι καθαρίζει πάρα πολύ καλά το γρανάζι. Φεύγουν όλες οι ουσίες που έχει πάνω, οι λιπαρές, τα γράσα. Έχει καθαρίσει πάρα πολύ καλά. Εξαιρετικό. Ακολουθούν τα υπόλοιπα γρανάζια. Να πω ότι σε αυτό το σημείο που μιας που πιάνουν τα γρανάζια, τα κινέζικα, αν και φθηνά, έχουν πολύ ανθεκτικά γρανάζια, καθώς έτσι και στο εργοστάσιο έρχονται με πολύ δυνατά ελαττήρια. Τα περισσότερα είναι 400 plus FPS, οπότε τα γρανάζια που έχουν πάνω πολλές φορές είναι και καλύτερα από ιαπωνικά μοντέλα, όσο περίεργο για να ακούγεται. Καθώς έτσι και τα ιαπωνικά και βάσει νομοθεσίας έχουν πάντα λιγότερα FPS. Προχωράμε και στο τελευταίο γρανάζι. Είναι τόσο ζεστό το νερό που ακόμα και με γάντια με ζορίζει τη θερμοκρασία και δεν χρειάζεται και ιδιαίτερο τρίψιμο. Μόλις ακουμπήσει το σφουγγάρι, κατευθείαν βγάζει όλο το γράσο. Φαίνεται και στο χρώμα ουσιαστικά όλων των εξαρτημάτων, τα οποία βγαίνουν με άλλο χρώμα στην κυριολεξία. Και ο οδηγός ελαττηρίου γεμάτος γράσο. Πολύ ωραία. Έχουν μείνει μικροεξαρτήματα. Tappet plate. Σχετικά δύναμο μου φαίνεται, δεν θα το πιέσω πολύ, με το σπάσω. Και μέσα έχουν μείνει τώρα τα ρουλεμάν, τα έδρανα, με συγχωρείτε, τα οποία θα τα βγάλω σε λίγο να τα στεγνώσω. Τα αφήνουμε καλά στην άκρη, στεγνώνουμε με φυσικό τρόπο και τα σκουπίζουμε καλά με χαρτί. Και μετά θα προχωρήσουμε στο να συζητήσουμε το θέμα του cut-off και το πρόβλημα που δημιουργείται στη σκανδάλη. Πριν το κάνω αυτό, θα ξεκινήσω να δοκιμάσω να βγάλω τη σκανδάλη ανάποδα, ξεκινώντας από την ασφαλιοθήκη να δω αν χωράει. Να αφαιρέσω πρώτα την ασφάλεια, πιθανότητα θα χωρέσει. Το Airsoft είναι γενικά πειραματισμός, έχει και ασφάλεια τύπου αυτοκινήτου. Θα προσπαθήσω να περάσω την ασφαλιοθήκη, φαίνεται ότι περνάει. Πέρασε η καλωδίωση. Αν περάσει και το βίσμα του ταμίγια, πιστεύω ότι η καλωδίωση θα βγει. Πέρασε. Υπέροχα. Έχουμε αφαιρέσει και την καλωδίωση και από το κάτω μέρος. Οπότε είμαστε έτοιμοι σχεδόν να καθαρίσουμε και το πάνω. Το ελαττήριο από το tappet. Το μόνο που έχει μείνει πάνω τώρα είναι το selector plate. Είναι αυτό που μετακινεί, όπως βλέπετε, το cut off, αυτό εδώ το λεβιδάκι, προκειμένου να τραβάει πίσω το δοντάκι από τη σκανδάλη. Λοιπόν, θα μπω στον κόπο να το βρέξω, έτσι κι αλλιώς το συγκεκριμένο tappet plate δεν έχει πόλους πάνω, όπως έχουν κάποια πιο εξελιγμένα, είναι καθαρά μηχανικό, οπότε δεν έχει πρόβλημα από το νερό. Το βουτάμε στο ζεστό νερό να μαλακώσει, το καθαρίζω αυτό και πάμε να δείξουμε τώρα πού δημιουργείται το πρόβλημα με το semi και το auto. Έχω καθαρίσει το gearbox cell, το κέλυφο ουσιαστικά είναι, όπως βλέπετε, πάρα πολύ καθαρό. Έτοιμο να δούμε ουσιαστικά το όλο θέμα του cut off και πώς δουλεύει αυτό. Λοιπόν, το μετακινώ λίγο το selector. Ουσιαστικά τι γίνεται όταν κινούμε τον επιλογή αβολής, μετακινείται αυτή η πλάκα, όπως δείξαμε στην αρχή του τελύνεται, και όταν πάει τέρμα πίσω αυτό ανασηκώνεται. Όταν ανασηκώνεται, όταν είναι πάνω αυτό δηλαδή, το γρανάζι, το sector gear δεν έρχεται σε επαφή με το cut off, όπως βλέπετε εδώ πέρα, αυτό το κομματάκι που βγαίνει έξω στα σταγόνα, οπότε
δεν τραβιέται πίσω στο σκανδάλι και συνεχίζει να ρίχνει αυτόματη βολή μέχρι να αφήσουμε μέσα στη σκανδάλι. Όταν είναι κατεβασμένο, δηλαδή το selector plate είναι στο εμπρόστιο μέρος και αυτό περιστρέφεται, ανασηκώνει το cut-off ελαφριά και τραβάει πίσω τον διακόπτη της σκανδάλης. Εδώ είναι και το όλο θέμα. Εάν αυτή η σύνδεση μεταξύ του sector, του cut-off και της σκανδάλης δεν είναι καλή, δεν έχει κάτι σωστά το cut-off, δημιουργούνται αυτές οι εμπλοκές και δεν λειτουργεί το semi ή το auto, αναλόγως ποιο είναι το πρόβλημα και πώς έχει κάτι στο cut-off. Λοιπόν, σε πρώτη φάση θα σας δείξω το sector gear, έχω βάλει μόνο το κάτω έδρανο και θα σας δείξω όπως περιστρέφεται το γρανάζι και κάνει ένα κύκλο, πώς ανασηκώνει το cut-off. Κάθε φορά που ανασηκώνει το cut-off, αυτό έχει ένα δοντάκι σε αυτό το σημείο, το οποίο τραβάει πίσω το κινητό μέρος της καλωδίωσης. Έχω περάσει λοιπόν μόνο το μηχανισμό της σκανδάλης και τον διακόπτη. Προσπαθώ στο το δυνατόν καλύτερα να το δείξω στην κάμερα. Όταν πατάμε τη σκανδάλη ουσιαστικά, πατιέται μέσα το δοντάκι και επανέρχεται με ένα λατήριο που πιάνεται πάνω στο gearbox. Και έχω μόνο το sector gear μέσα. Πατώντας ουσιαστικά την σκανδάλη, αν περιστρέψουμε το sector gear, το οποίο τώρα το δάχτυλο μου δεν χωράει από αυτό το μικρό παράθυρο που έχουν το version 3, θα προσπαθήσω με το κατσαβίδι. Δεν ξέρω αν το ακούσατε. Ουσιαστικά έχει σπρώξει το cut-off το δοντάκι και το έχει πετάξει πίσω. Πάμε άλλη μία. Είναι αρκετά δύσκολο να μπορώ να το περιστρέψω. Το ακούσατε. Το cut-off σπρώχνει το δοντάκι προς τα πίσω με αποτέλεσμα να σταματάει η λειτουργία. Είμαστε σε κοντινό πλάνο προκειμένου να δούμε πώς λειτουργεί με ανοιγμένο το gearbox ο μηχανισμός του semi. Θα πατήσω την σκανδάλη κρατώντας όλο το μηχανισμό για να μην διαλύσει, γιατί δεν κρατιέται αν δεν κλείσει το gearbox, και βλέπουμε ότι είναι πατημένο, ουσιαστικά κλείνει το κύκλωμα και ξεκινάει η λειτουργία. Θα κάνει μία περιστροφή, θα τραβήξει πίσω το πιστόνι, θα το απελευθερώσει και όταν φτάσει σε αυτό το σημείο το sector gear θα σπρώξει το cut-off και θα τραβήξει μπροστά το δω της σκανδάλης. Πάμε άλλη μία. Δεν κάθεται όλα καλά τώρα. Συγγνώμη. Μία περιστροφή και απενεργοποίηση. Αυτό γίνεται όταν είναι στο semi, γιατί όταν είναι στο auto, όπως είπαμε, ανασηκώνεται το cut-off και δεν το πιάνει το sector gear. Θα αφαιρέσω τώρα την σκανδάλη και το sector gear και θα φέρω σε κοντινό πάλι τον μηχανισμό του cut-off με την σκανδάλη, με το κινητό μέρος. Λοιπόν, έχουμε κάνει ένα πολύ καλό focus. Βλέπετε που είναι το sector gear και που είναι η σκανδάλη. Όταν αυτό πηγαίνει μέσα, πατιέται το sector gear. Αυτή τη στιγμή επειδή έχει το ελαττήριο, αν δεν πατιέται τη σκανδάλη δεν μπορεί να μείνει στο μπροστό μέρος, και όταν ουσιαστικά σηκώσουμε το cut-off, σπρώχνει πίσω το δοντάκι. Όλο το πρόβλημα δηλαδή δημιουργείται εδώ, στο semi. Πρέπει να είναι πάρα πολύ καλά ευθυγραμμισμένη και τοποθετημένη η σκανδάλη, το δοντάκι και σε άρτια σύνδεση με το cut-off. Και φυσικά όλα τα γρανάζια να δουλεύουν σωστά και να είναι καλά σημαρισμένα. Όλη η ιστορία ουσιαστικά είναι αυτό. Όταν θα κλείσουμε το gearbox, πρέπει να προσέχουμε όλα να έχουν ευθυγραμμιστεί, να είναι ίσια το cut-off, να είναι το ελαττήριο στη θέση του, να είναι σωστά τοποθετημένη η καλωδίωση και να μην υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο άλλο πρόβλημα στην σχέση μεταξύ τους. Αυτά λοιπόν για το λύσιμο του version 3. Είπαμε αρκετά πράγματα. Χρειάζεται να δαπανίσετε λίγο χρόνο και εμπειρία προκειμένου να τα κάνετε. Είπαμε ποια είναι και η λύση για το πρόβλημα σε βολές. Επίσης πρέπει πάντα να προσέχετε, να τα αφαιρέσω αυτά εδώ πέρα, το δοντάκι να είναι σωστό, να μην είναι φερμένο. Ενδέχεται κάποια τμήματά του από την πολλή χρήση να έχουν φαγωθεί και να μην μπορεί να τα πιάσει το cut-off. Και εδώ βλέπω κάποιες συγκεκριμένες φθορές όπως και στο δοντάκι. Οπότε, εάν παρόλο που ρυθμίσετε το cut-off συνεχίζει το πρόβλημα, ενδέχεται να χρειάζεται να αλλάξετε και την καλωδίωση. Ελπίζω να βοήθησε αρκετά. Θα κάνουμε και άλλα τεχνικά βίντεο. Ευχαριστώ πολύ για τη θερμή υποστήριξή σας και ελπίζω να με στηρίζετε για να μπορέσω και εγώ να σας βοηθήσω να μπείτε σε αυτόν τον χώρο της επισκευής και της
αναβάθμισης, είναι ωραίος κόσμος, αλλά θέλει αρκετή υπομονή. Ευχαριστώ και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.